τότε ό,τι και να λέει στον άντρα της θα τον απομακρύνει από την πίστη. Γιατί πολλές φορές τα λόγια μας δεν συμβαδίζουν με τη ζωή μας. Πώς μπορώ να βοηθήσω τον σύζυγό μου να αποκτήσει πίστη? Με το να τον εκάνει να δει πόσο καλή χριστιανή είναι αυτή και πόσο ωραίος είναι ο άνθρωπος που έχει πίστη όπως εκείνη. Με το να γίνει εκείνη η γυναίκα που ονειρεύεται ο κάθε άντρας. Θα πει ο άντρας της, κοίταξε την, τι σπουδαία είναι, τι ωραία είναι, τι χαρούμενη είναι, τι αισιοδοξία μεταγγίζει, τι ούτε απελπισία, ούτε τίποτα. Έτσι να γίνω κι εγώ. Δεν χρειάζεται να του πει τίποτα. Θα του δείξει πώς είναι ο πιστός άνθρωπος και θα θελήσει και ο σύζυγος να γίνει και αυτός πιστός. Όταν όμως εκείνη είναι ο Θεός να σε φυλάει, τότε ό,τι και να λέει στον άντρα της θα τον απομακρύνει από την πίστη. Γιατί πολλές φορές τα λόγια μας δεν συμβαδίζουν με τη ζωή μας. Θα κοιτάξει λοιπόν να ζήσει αυτή σαν πιστή σωστά και να δεις πώς ο άντρας θα γυρίσει μόνος του στην πίστη, χωρίς λόγια. Πολλές φορές οι γυναίκες αναγκάζουν τον άντρα τους ή τα παιδιά να πηγαίνουν στην εκκλησία, αν και δεν θέλουν. Ναι, πολλές φορές και οι άντρες είναι και λίγο τεμπέληδες και τα παιδιά θέλουν λίγο να κοιμηθούν, οπότε χρειάζεται και καμιά σφαλιάρα από τη μαμά, σήκω πάμε εκκλησία γιατί θα πέσει κι άλλο ξύλο. Αλλά αυτό μέχρι ενός σημείου. Ναι. Όταν δούμε ότι ο άλλος δεν θέλει, θα τον αφήσουμε. Τα παιδιά διαπαιδαγωγούνται. Για να αγαπήσουν την εκκλησία πρέπει να τα πηγαίνουμε από μικρά στην εκκλησία, από μικρά να εξομολογιόνται, από μικρά να προσεύχονται. Δεν τα καταπιέζεις έτσι. Τα γυμνάζεις, τα προπονείς, τα μαθαίνεις. Σχολείο είναι. Και μετά άμα δεν θέλουν τα ίδια, ας φύγουν. Είναι δικό τους πρόβλημα. Εσύ αυτό που όφιλες σαν γονιός το έχεις κάνει. Άμα το θυμηθείς όμως αυτό όταν τα παιδιά είναι 16 χρονών, είναι πολύ αργά. Οι 10 χρονών πάλι πολύ αργά είναι. Από μικρά τα ξεκινάμε αυτά. Όταν είναι μεγάλα τα παιδιά, τότε προσευχόμαστε στο Θεό να τα φέρει εκείνος δεξιά, να το οδηγήσει στον δρόμο. Το σωστό.